Είσαι έτοιμη να κάνουμε ωραία μαλλιά? Είμαι. Και θέλω έτσι κάτι ξανθό, να μην γκριζίζει, να μην χρυσαφίζει. Να είναι κάτι στο μπέζ. Ναι, κάπως έτσι. Να μην πάμε πολύ ψυχρά. Όχι, ψυχρά δεν θέλω. Το θέλουμε ψηλά. Έχεις φωτογραφία, κάτι να μου δείξεις? Αυτά χρυσίζουνε. Σ' αρέσει? Είναι στα θερμά του. Αυτό είναι πιο μπέζ. Βλέπεις τη διαφορά αυτό? Κοίτα, αυτό επειδή είναι διαφορετικά μεταξύ τους, δεν ξέρω και ποιο μου πάει περισσότερο. Δεν θέλω πολύ ψυχρό, ούτε πολύ χρυσό. Ναι. Ας πούμε. Αυτό όχι τόσο, εντάξει, είναι πιο ανοιχτό. Κάτι ενδιάμεσα. Ναι. Ναι, και εγώ στο ενδιάμεσο θα σου πήγαινα, γιατί και εμένα αυτό είναι πολύ χρυσό. Ναι. Δεν μου πολύ αρέσει. Κάπου εδώ. Οκ. Και λίγο πιο χρυσό. Ναι. Ένα τσάκ, δηλαδή να μην βγει τόσο ψυχρό. Τόσο ψυχρό. Ωραία. Θα κουρευτείς καθόλου σήμερα? Ναι, θα κουρευτώ. Και να έχω μια κίνηση, ας πούμε, να φυλάξει. Να δώσουμε ένα ωραίο frame στο πρόσωπο, να πάρει παραπάνω όγκο και να σπάσει αυτό το flat τρίγωνο άτομο που κάνει αυτή τη στιγμή. Ναι. Τέλεια!